Αυτή η πνευματική μου εργασία εκτυπώθηκε στη Μελβούρνη της μακρινής Αυστραλίας, όπου ζω εδώ και 56 χρόνια. Σήμερα μαζί μου έχω 3 νεαρά παιδιά, γεννημένα εδώ. Ο Χαράλαμπος Παρχαρίδης, Λύρα Αγγείων, Φλογέρα, ο οποίος είναι και γιος μου. Ο Γιάννης Καραδίσογλου, τραγούδι, οι 2 αυτοί είναι μαθητές μου. Και ο Στέφανος Ελευθεριάδης στα κρουστά. Είναι αφιερωμένο στη μνήμη των γονέων μου και στους 352.000 σφαχθέντες, μεταξύ αυτών και ο θείος μου Ιωάννης Παρχαρίδης, από την τουρκική θηριωδία το 1922. Επίσης δεν ξεχνώ και τους Μικρασιάτες. Αν αυτός ο άμαχος πληθυσμός που εξοντώθηκε δεν είναι γενοκτονία, τότε μπορεί η Ελληνική Βουλή να μας πει τι είναι? Τέλος πάντων, πανηγύρι.